Δικάζει την ομάδα της Ένωσης. Γίνεται λάθος όμως. Πάνω να δημιουργηθεί φάση, το σουτ μαζεύει εύκολα ο Αντεμπάιο. Θέλει να ελευθερωθεί. Βλέπει αριστερά τον Γκράιν στην σέντρα. Πάει έξω. Τελεί ο Μπόρτσες χαμηλά. Η μπάλα περνά και τον γκολ 0-1. Απευθείας πάει μέσα η μπάλα. Και η Ομόνοια Ραδίππου στο 20 ανοίγει το σκορ εδώ στο Τάσος Μαρκού. Πάμε να δούμε την επανάληψη. Περνά από όλους η μπάλα. Δεν μπορεί ο Σαμ, δεν μπορεί ο Αντεμπάιο και η μπάλα καταλήγει στα δίκτυα. Κακή αμυντική λειτουργία, σαφέστατα. Επικίνδυνη εκτέλεση από τον Μπόρτζες. Όμως έχει ευθύνη και ο ποδοσφαιριστής στο πρώτο δοκάρι, αλλά και ο τερματοφύλακας εδώ που ευνηδιάζεται. Σάνια. Χαμηλά σε την μπάλα στον Φεριέρ, να περάσει αυτός, εξαιρετική προσπάθεια σουτ. Αντεμπάιο κρατάει το 0-1, όχι όμως σε δεύτερη προσπάθεια. Ο Ταβάρες 0-2 με ένα Ραδίππου στο 28. Την πρώτη προσπάθεια την πολύ καλή του Φεριέρ. Θα κάνει την πρώτη απόκρουση ο Αντεμπάιο, όχι όμως η δεύτερη, γιατί ο Ταβάρες ήταν ανενόχλητος εκεί. Κανένα μαρκάρισμα και στην επιστροφή της μπάλας από τους παίκτες της Ένωσης. Και ο Ταβάρες εκμεταλλεύεται και αυτό το λάθος, αλλά και με πολύ καλό εφήβολο δυνατό σουτ στέλνει την μπάλα στα δίκτυα του Αντεμπάιο. Η Ομόνοια Ραδίππου πολύ νωρίς στο παιχνίδι βάζει οι γερές βάσεις. Έχει χώρο ο Μεντί κάθετα, το σουτ που δεν έχει δύναμη σε πρώτο χρόνο. Γκότλιπ, το δεύτερο σουτ που δεν θα περάσει. Συνέχεια στο παιχνίδι, πέσιμο στην περιοχή, τίποτα από τον Ιωάννη Χρυσόδουλου. Σαμπού κάνει και τη Σομεντή. Ο Σαμπού θα κάνει σέντρα ψάχνοντας τον Σαμ. Η ευκαιρία, τι κάνει εκεί ο Σαμ? Με τον νόμο περισσότερο, στέλνει την μπάλα έξω. Ίσως είναι και αυτό η είσοδος του Ανδρέου που έχει εδώ την μπάλα στην περιοχή. Ευκαιρία έξω. Άλλη μια ευκαιρία που κατεγράφεται για την Ένωση στο 51. Ποντικός Σίκης θα κάνει το σουτ και είναι καλό έξω. Καλή μεταβίβαση, ευκαιρία, το γύρισμα, κόρνερ. Ανδρέου κρατάει μπάλα, θα ψάξει ο Χαραλάμπους και πάλι τον Ανδρέου. Πάρω λίγο εκεί το αυτογκόλ, την παρέμβαση του Χαβέλκα, κόρνερ είναι. Σαμπού και Μεντί, το γύρισμα, η μπάλα θα περάσει, κεφαλιά έξω από τον Χαραλάμπους. Δημητρίου θα προλάβει, ψάχνει τον Ποντικό, η ευκαιρία, η μπάλα δεν θα περάσει και θα καταλήξει εύκολα στον Αντεμπάιο. Αντσούκοβιτς θα κερδίσει, κάνει μόνο στην προσπάθεια, ο Λόρια θα βγάλει την απόκρουση.